Το Ζαγόρι είναι η περιοχή στην οροσειρά της Πίνδου, στην Ήπειρο, στην βορειοδυτική Ελλάδα. Στην περιοχή υπάρχουν 46 οικισμοί, τα αποκαλούμενα ζαγοροχώρια, τα οποία είναι διάσπαρτα στους πρόποδες της Πίνδου. Έχει έκταση περίπου 1000 τετραγωνικά χιλιόμετρα και σχήμα ανεστραμμένου ισόπλευρου τριγώνου. Η νότια κορυφή αγγίζει την πρωτεύουσα της περιφέρειας Ιωάννινα, η νοτιοδυτική σχηματίζεται με το όρος Μιτσικέλη, ο ποταμός Σαώος και το όρος Τύμφη αποτελούν τη βόρεια πλευρά και η νοτιοανατολική πλευρά ακολουθεί τον ποταμό Βάρδα στο Μέτσοβο. Η λέξη Ζαγόρι προέρχεται από τα σλαβικά, από τη λέξη από την πρόθεση «ζα» που σημαίνει πίσω και το ουσιαστικό «γκόρα» που σημαίνει βουνό. Στην αρχαιότητα η περιοχή ονομαζόταν Παρορέα και οι κάτοικοι της Παροραίοι, δηλαδή αυτοί που ζουν πίσω από τα όρη. Το Ζαγόρι είναι περιοχή μεγάλης φυσικής ομορφιάς με εντυπωσιακή γεωλογία και δύο εθνικούς δρυμούς, που ένας περιλαμβάνει τον ποταμό Αό και το φαράγγι του Βίκου. Ο άλλος στην περιοχή γύρω από τη Βάλια Κάλτα, ανατολικά της επιβλητικής Τύμφης. Τα περίπου 45 χωριά διασυνδέονται με ορεινούς δρόμους και παραδοσιακά τοξωτά πέτρινα γεφύρια μέχρι τη διάνοιξη σύγχρονων δρόμων τη δεκαετία του 1950. Τα πέτρινα τοξωτά γεφύρια χτίστηκαν από δωρεές εκπατρισμένων εμπόρων τον 18ο αιώνα και αντικατέστησαν τα παλιότερα ξύλινα. Τα χωριά είναι χτισμένα γύρω από μια κεντρική πλατεία που λέγεται επίσης Μεσοχώρι, κέντρο του χωριού, με μια μεγάλη εκκλησία, ένα πλάτανο και μια δημόσια κρίνη. Πλακόστρωτα δρομάκια και μονοπάτια διασυνδέουν το υπόλοιπο χωριό. Κάθε επιμέρους γειτονιά έχει μικρότερη εκκλησία. Καρδιά του εθνικού δρυμού Βίκου Αό, το φαράγγι του Βίκου. Είναι το μεγαλύτερο και το πιο γραφικό από τα φαράγγια του Ζαγορείου. Το φαράγγι του Βίκου συλλέγει τα νερά πολλών μικρών ποταμών που καταλήγουν στον ποταμό Βοηδομάτη, που ρέει μέσα στο φαράγγι. Το φαράγγι του Βίκου με 990 μέτρα βάθος είναι ένα από τα βαθύτερα στον κόσμο. Στην πραγματικότητα το βαθύτερο σε αναλογία με το πλάτος του. Το φαράγγι του Βίκου είναι επίσης είναι χώρος μεγάλου επιστημονικού ενδιαφέροντος γιατί βρίσκεται σχεδόν σε παρθένα κατάσταση και είναι παράδεισος για απειλούμενα είδη και περιέχει πολλά και ποικίλα οικοσυστήματα. Ο Δήμος του Ζαγορείου δημιουργήθηκε με την αυτοδιοικητική μεταρρύθμιση του 2010 με τη συνένωση των 5 ακόλουθων πρώην Δήμων που έγιναν δημοτικές κοινότητες. Έχουμε δηλαδή το κεντρικό Ζαγόρι, το ανατολικό και το δυτικό.